Ο Νικόλαος Ταμπακόπουλος γεννήθηκε στη Βιτίνα Αρκαδίας. Ήταν γιος του προεστού της Βιτίνας, Θεόδωρου. Φοίτησε στην Ξακουστή Σχολή της Βιτίνας και ήταν συμμαθητής με τον Ρίγα Παλαμίδη, γραμματέας της Πελοποννησιακής Γερουσίας, και τον Φιλικό Αθανάσιο Ξώδηλο. Ήταν ένας εκ των αρχηγών και αυτουργών της Επανάστασης του 1821. Ήταν στρατηγός του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και καπετάνιος της Καρύτενας, μέλος της Φιλικής Εταιρείας και ο μεγαλύτερος Πελοποννήσιος χρηματοδότης του αγώνα. Η έναρξη της Επανάστασης βρήκε τον Ταμπακόπουλο να έχει οργανώσει δικό του επίλεκτο σώμα που αριθμούσε 40 στρατιώτες, έναν υπασπιστή, τον Παναγιώτη Χρυσανθακόπουλη Κακλαμάνο και έναν γραμματέα, δαπανώντας για 5 χρόνια 460 τάλιρα το μήνα για τη συντήρησή τους. Αν και ο προεστός αναγνώστης Δελιγιάννης ήταν γαμπρός των Ταμπακόπουλων, η Βιτίνα εντάσσεται στο τμήμα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Αυτό οφείλεται, σε μεγάλο βαθμό, στη στρατηγική συμμαχία που σχηματίστηκε μεταξύ των δύο οικογενειών, Ταμπακόπουλου-Κολοκοτρώνη, που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην αλλαγή της ισορροπίας δυνάμεως στην Καρύτενα, προσφέροντας σημαντικό πλεονέκτημα στο Θεόδωρο Κολοκοτρώνη και αναδεικνύοντας το μετέπειτα αρχηγό των όπλων της Καρύτενας. Πρώτη πολεμική συμμετοχή του Ταμπακόπουλου καταγράφεται κατά την πολιορκία του κάστρου της Καρύτενας στις 29 Μαρτίου 1821, όπου μικρό τμήμα υπό τον Ταμπακόπουλο εντάσσεται στο στρατό του Κολοκοτρώνη. Πολιορκία του κάστρου είναι η πρώτη μάχη της Επανάστασης στη Γορτινία και ήταν αποτυχημένη.